φάση που εξελίχθηκε γρήγορα, η παλιά να περνάει παράλληλα, ο Ιβάντσιτς θέλει εκεί να γυρίσει. Ο Μπόβιο από μακριά, καλό σουτ, φανταστικό γκολ! Απίστευτο γκολ από τον Μπόβιο. Κοιτάξτε και πάλι. Από πολύ μακριά, υπέροχο, πολύ ωραίο γκολ. Από μια άλλη οπτική γωνία. Στην προσπάθεια του Σαλπικίδη, μάλλον αυστηρή ήταν η υπόδειξη του Καλόπουλου. Θα βγει ο Καραγεωργίου, Σταυρακάκης είναι εκείνος που θα βγει. Ενώ εσείς βλέπετε το τέρμα του Μπόβιο και περνά στη θέση του ο